Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξουμε παξιμαδάκια με αμύγδαλα και γλυκάνισο. Μπορεί να τα πεις και μπισκότα, διότι είναι τόσο ωραία και αφράτα. Είναι νοστιμότατα και πολύ χορταστικά. Διότι περιέχουν απ' όλα, Μιχάλη. Να τα, φίλες μου, μπορεί να τα κάνουμε και πιο μικρά και πιο μεγάλα. Ωραία. Εύκολη συνταγή. Άμα μαζέψεις τα υλικά σου, όπως λέω πάντα, ζυγισμένα, στο πι και φι γίνονται. Εκτός των άλλων προτεραιμάτων που έχουν αυτά τα παξιμάδια, είναι και πολύ αφράτα. Πάμε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι 4 αυγουλάκια, σωστά. Τα 3 θα τα χρησιμοποιήσω για τη ζύμη και το ένα το έχω εδώ, θα το δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω, φίλες μου, στο τέλος. Ωραία. Επίσης, θέλω 2 βανίλιες για να αρωματίσω τα αυγά. 1-2 σταγόνες είναι χύλισμα αμυγδάλου. Μια μπρέζα αλατάκι, 1-2 γραμμάρια, 100 γραμμάρια ζάχαρη, την κρυσταλλική, την άσπρη, είναι μισό ποτήρι. Φίλες μου, αυτό το ποτήρι, πάντα το λέω, το νεροπότηρο, το 200 ml. Το σπορέλαιο, 150 ml σπορέλαιο, είναι 3/4 του ποτηριού, 50 ml γάλα φρέσκο, ό,τι θέλουμε, πλήρης, light, ό,τι γάλα έχουμε στο σπίτι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. 1/4 του ποτηριού. Μπράβο. Το γλυκάνισο μου είναι 1,5 κουταλιά άσπαστος, Μιχάλη, γλυκάνισος. Μάλιστα. Είναι 15 γραμμάρια. Μπορούμε να βάλουμε και πιο λίγο, μπορούμε να βάλουμε και αν δεν μας αρέσει και μπορούμε να τον αφαιρέσουμε. Αλλά εν τούτον που διάτουν το ωραίο άρωμα στα παξιμαδάκια μας αυτά, στα μπισκότα μας, όπως θέλετε μπορείτε να τα πείτε. Και εδώ έχω αμυγδαλόκουνες κομμένες, φετούλες κομμένες, δεν Μιχάλη. Είναι κρασμένες, δεν καθόλου, είναι είναι όπως τις παίρνουμε και τις κόβω με το μαχαίρι. έτσι, φετούλες, για να μπούσει μέσα. Άφησα κάποιες για να σας τις δείξω, φίλες μου. 5-6 κομμάτια το κάθε. Ναι, εξαρτάται από το αμύγδαλο πόσο μεγάλη είναι η κούνα. Ναι, το αμύγδαλο μας, η αμυγδαλόψυχα. Ωραία. Και κόφω τα έτσι και έχω τα έτοιμα, 70 γραμμάρια. Ωραία. Επίσης έμεινε το αλεύρι μας, Μιχάλη. Το αλεύρι είναι φαρίνα 0,0 χωρίς διογκωτικό, είναι 420 γραμμάρια. Σε τούτον όμως, Μιχάλη, έχω προσθέσει και 11 γραμμάρια baking powder. Ένα κουταλάκι γεμάτο, αλλά το κοσκίνησα. Και τα κοσκίνησες μαζί για να αναμειχθούν και καλύτερα. Ναι, είναι καλύτερα, γίνονται πιο αφράτο, παίρνει έναν αέρα το αλεύρι μας και μας βοηθά να γίνει πιο ωραία η ζύμη μας και τα κουλουράκια μας και ό,τι άλλο φτιάξουμε. Είναι καλό να τα κοσκινίζουμε. Και έχω και μία κουταλιά 4 γραμμάρια στιγμιαίο καφέ. Ό,τι έχετε σπίτι σας, καφέ που χρησιμοποιείτε, ό,τι άλλο, στιγμιαίος καφές. Θα δείτε πώς θα τον χρησιμοποιήσω. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Στη φάση αυτή, φίλες μου, θα ανάψουμε το φούρνο, διότι έμπαιρνει πολλή διαδικασία το ζύμωμα, στους 150 βαθμούς στον αέρα. Μόνο, στον 150 βαθμούς. Διότι θα δείτε πώς θα δουλέψω με αυτά τα παξιμαδάκια. Βάζουμε την ποδιά μας και ξεκινάμε. Πάμε. Τα 3 μου τα βουλάκια τα χτυπώ. Έβαλα λίγο μεγάλη λεκανίτσα. Να σε άνετη, να με πιο άνετη. Ναι, να μπει αλεύρι. Θα μπουν οι βανίλιες, φίλες μου. Έτσι πολλοχτυπούμε τα και στο χέρι. Δεν θέλει μίξερ. Μεγάλη ευκολία. Είσαστε 2 κάπου. φακελάκια βανίλια, λοιπόν, 10 γραμμάρια. Ναι. Σύνολο. 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι. Είναι τα αρωματικά. Τα βάζεις από τώρα για να σπάσει η μυρωδιά του αυγού. Μπράβο. Θα βάλουμε και το εγχύλισμα της βανίλιας. Της βανίλιας ή του αμυγδάλου? Του αμυγδάλου. Έχει και βανίλια, χρησιμοποιώ και βανίλια. Φίλες μου, δεν έχετε εγχύλισμα αμυγδάλου, μην κολλήσετε παστούν τα πράγματα. Μπορεί να βάλετε και λίγο νουζό. Διότι να βάλουμε γλυκάνισο και συνδυάζεται. Μπορεί να βάλετε λίγο κονιάκ. Ό,τι έχετε στο σπίτι σας, η βασική συνταγή πρέπει να τούτη, αλλά σε αρωματικό μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Άρα βάζεις. Ωραία. Πολλά λίγο για άρωμα, αφού θέλω να χρησιμοποιήσω με αμύγδαλα, σκέφτηκα να βάλω το εγχύλισμα αμυγδάλου. Πάμε, φίλες μου, το αλατάκι μας, μια μπρέζα αλατάκι. Να μπει, διαγεύσει στη ζύμη μας πάντα το αλάτι. Ναι. Η ζαχαρίτσα, φίλες μου. Παίρνεις η ζαχαρίτσα. 5 κουταλιές.
100 γραμμάρια όπως είπαμε, μισό ποτήρι. Χτυπούμε τα, να μας λιώσει έτσι λίγο η ζάχαρη. Είπαμε στο χέρι, γίνεται πολλά ευκολία. Πάει το λαδάκι, φίλες μου, δεν θέλει πολύ χτύπισμα, 1-2 λεπτά. Εδώ απλώς να ενωθούν τα υλικά μας. Τούτο να φύγουν μπροστά μου, να μπορώ. Βάλα και το πετσάκι μου από κάτω, να μην μου γλιστρά, φίλες μου, η λεκανίτσα μου. Πάει και το σπορέλαιο μου. 150 ml όπως είπες. 153 τέταρτα του ποτηριού. Πάει και το γαλατάκι. 1 τέταρτο του ποτηριού, 50 ml. Φεύγουν. Τώρα, φίλες μου, έχουμε το γλυκάνισο. Αρκετό γλυκάνισο. Εγώ να βάλω, θέλετε να βάλετε, φίλες μου, πιο λίγο, μπορείτε να βάλετε πιο λίγο. Κάμετε τα την πρώτη φορά, δοκιμάστε τα. Μπράβο. Και εγώ, άμα είναι να κάνω την πρώτη φορά, αν δω πως μ' αρέσει τόσο γλυκό ή το άρωμα, να το αλλάξω την άλλη φορά και να το προσαρμόσω στις δικές μου γεύσεις. Στα γούστα της οικογένειας. Έτσι έμεινε ματσο κανένα σωστό, έμεινε. Γελάσες. Εντάξει, άφηκα για να δείξω. Πειράζει, δεν μπήκε κανέναν ολόκληρο. Ένα δύσκολο μπορεί να κοπεί. Να δεις τη διαδικασία πώς τα κάνω. Είναι καλύτερα να... κομμένα. Ναι, δεν τα θέλω αλεσμένα, αλλά κομμένα θέλω τα. Πάνε και τούτα, φίλες μου. Φρέσκα αμύγδαλα. Της αμύγδαλιάς μας βέβαια τούτα, έσπασε το ο Μιχάλης. Είναι πολλά ωραία τούτα γιατί είναι μικρά και που τα αρέσω για να κάνω σε κλωστή το σουσούκο. Έχω συνταγή, φίλες μου. Ανοίξετε το, είδετε τη συνταγή μου, είναι φανταστικός ο παλουτζές ο σουσούκος που κάνω. Φίλες μου, από εδώ και πέρα θα συνεχίσω με το χέρι να ελέγχω τη ζύμη σου. Τη ζύμη, δεν χρειάζεται το χτυπητήρι. Θα φύγουν όλα, ό,τι δεν χρειάζονται φεύγουν. Φίλες μου, να ρίξω το μισό, διότι να το χρειαστώ. Πάντα, όπως λέω, έχουμε και το έξτρα το αλεύρι μας δίπλα μας. Πάντα έχουμε, αν χρειαστούμε, το κουτάλι μας κοντά και βάζουμε. Ζυμώνουμε, διότι και να βάλεις το χτυπητήρι, να γεμώσει ζύμη πάνω το χτυπητήρι και αφήνω καθαρίζεις και εκείνο. Οπότε να χάσεις και ζύμη. Και να χτυπάς μες στη λεκάνη, ώσπου να το βγάλεις. Με το χέρι ελέγχεις καλύτερα την κατάσταση. Βέβαια. Έμαθα εγώ με το χέρι μου, δεν μπορώ. Έχεις καλύτερη αίσθηση της ζύμης. Βέβαια. Βάζεις λοιπόν λίγο το αλεύρι προς το τέλος και ζυμώνεις και θα κάνεις μία ζύμη. Μαλακή, να μην κολλά στο χέρι μου, να τη δείτε. Πρέπει να είναι μαλακή, αλλά να μην κολλά. Ναι. Θα ξεκολλήσω σέρκα μου για να ξέρω καλά. Ήρεμε στο χέρι σου. Θα ξεκολλήσεις το χέρι σου για να καταλάβεις. Πήγαινε όλο το αλεύρι, τα 420 γραμμάρια. Ναι. Μαζί με το ένα κουταλάκι baking powder, 11 γραμμάρια. Μπράβο. Να μην το ξεχνάμε ότι μπήκε και αυτό από την αρχή μέσα στο αλεύρι και τα κοσκίνησες. Τι είναι, θα χρειαστείς άλλο λίγο αλεύρι? Μια κουταλιά είναι να τη χρειάζομαι. Θα βάλεις ακόμα μια κουταλιά. Γι' αυτόν το έχω δίπλα μου. Λίγο, φίλες μου. Άρα φαίνεται ότι τα αυγά σου ήταν λίγο πιο μεγάλα αυτή ναι. τη φορά. Βάλεις άλλο λίγο. Ναι, να θέλω την κουταλιά. Έτοιμη η ζύμη μας είναι καλή. Έτοιμη η ζύμη μας. Η λεκάνη μας μένει καθαρή, δεν αφήνουμε υπολείμματα στα τυχώματα της λεκάνης. Φίλες μου, χρειάστηκα ακόμα μια γεμάτη κουταλιά, περίπου αλεύρι, 25 περίπου γραμμάρια. Πρέπει να γίνει έτσι η ζύμη σας. Νάτι. Μάλιστα. Να βγαίνει από τα χέρια σας, να μην κολλά, αλλά να μαλακεί. Φίλες και φίλοι μου, άφησα ό,τι ήθελα στον πάγκο μου. Δεν μπορώ να τα έχω όλα. Το αγκουλάκι το τέταρτο. Είναι η ώρα του. Η ώρα του, πάει. Θα το χτυπήσεις. Και θα ρίξω μέσα το νέσκαφε. Τώρα να διαδοτάστε να μου να κάνω. Όπως διαρωτάτε και ο Μιχάλης. Πράγματι. Διότι εγώ δεν παρακολουθώ όταν μαγειρεύεις παρά μόνο όταν κάνουμε τα βίντεο. Μιχάλης ασχολείται με άλλο. Να χτυπηθεί καλά, να λιώσει ο καφές μέσα στο αυγουλάκι μας. Θα το χτυπήσω με καλά, να του δούμε τον χρόνο. Λοιπόν, περιμένω να δω πώς θα το χρησιμοποιήσεις. Θα μοιράσω τη ζύμη στα δύο. Να πούμε ότι θα χρειάζονται οι φίλοι και οι φίλες 450 γραμμάρια αλεύρι συνολικά. Ναι, να θέλουν να βάλουν και πάνω στον πάγκο τους. Μάλιστα. Άρα ξεκινούμε με τα 420. Λίγο, δεν να βάλει και πολύ. Έχουμε ακόμα λίγο αλεύρι πάντα πριν ξεκινήσουμε τη συνταγή. Σίγουρα, πάντα.
Και πάει στο ταψί. Πάει στο ταψί. Άμα θέλεις κάνεις και 3 λωρίδες. Τούτον όμως σε σηκώνει για να κάνεις 3, να κάνεις παραπάνω, να κάνεις παραπάνω δόση, Μιχάλη μου. Μάλιστα. 2 λωρίδες είμαστε καλά. 2 ίσα μέρη είμαστε μια χαρά. Με την ησυχία σου θα γίνουν έτσι ομοιόμορφες. Αλήφωτα, φίλες μου. Με το πινέλλο, Με έτσι. το πινέλο. Με τον καφέ και το αυγό. Απογιατίζεις τα. Ναι, βερνικό τα. Σήμερα με καφέ βερνίκι. Το πυρούνι χρειάζεται. Να το χρησιμοποιήσω μετά να δεις. Για το μόνο το έφυγα. Αχα. Υπάρχει ο λόγος που είναι το έφυγα. Να το κάνουμε και το άλλο. Μυρίζει τον Νεσκαφέ. Τρώγονται μόνα τους πάρα πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Πριν ξεκινήσουμε τον περίπατο μας, έφαγα 2. Σε είδα. Και μια μπυρίτσα στο κεντράκι. Έτσι με κράτησα για βραδινό. Το Θεός βοηθός. Το υπόλοιπο μπορεί να μείνει τώρα, τι θα γίνει. Εντάξει, όσο χρειάζομαι, δεν μπορούμε να βάλουμε μισό ναυκό. Πρέπει να κάνουμε τη διπλάσια δόση, τριπλάσια και το χρησιμοποιήσω. Μάλιστα. Τώρα, φίλες μου, είναι να κάνω σχήματα. Κάνω τα σχήματα πάνω. Έτσι, ομορφιά. Άρα ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Και άμα δεν θέλει, δεν κάνω. Και άμα δεν έχει όρεξη και βιάζεται, τα βάζει στο φούρνο απευθείας. Η Λίζα όμως, επειδή... Εντάξει, της αρέσει να ικανοποιεί και το μάτι. Α, μπράβο, είδες του. Ξέρεις με. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος στους 150 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Θα πάνε στο φούρνο τώρα, Πάμε. στη μέση του φούρνου. Ναι. Και Ωραία. παρακολουθούμε. Συνήθως παίρνουν μισή ώρα. Μισή ώρα. Έχει περάσει μισή ώρα. Έτοιμα να βγουν. Κλείνουμε. Δεν χρειάζεται ενδιάμεσα οτιδήποτε. Όχι, όχι. Ψημένα. Θα τα βγάλεις με το δίσκο. Ναι, είναι και ωραία από κάτω. Ναι. Έτοιμα. Ωραία. Έτσι. Και να κρυώσουν. Να τα αφήσουμε 1-2 ώρες να κρυώσουν. Α, θέλουν έτσι πολλά. Ναι, να κρυώσουν καλά. Για να μπορέσω να τα κόψω φετούλες και θα διπλοφουρνιστούν. Και θα πάνε ξανά πίσω στο φούρνο Ναι. για να γίνουν παξιμάδια. Να γίνουν παξιμαδάκια. Θα τα σκεπάσεις καθόλου ή έτσι. Όχι, έτσι, να εξατμιστεί, να Η υγρασία κρυώσουν τους. η υγρασία για να μπορέσουν να τα κάνουν παξιμάδια. Έχουν κρυώσει. Έχουν κρυώσει. Τώρα, αν κόφκονται ωραία, σημαίνει ότι έχουν κρυώσει. Εδώ, Μιχάλη μου, δεν είναι ωραία. Το κόφκουμε λεπτές φετούλες. Προτιμώ με ένα σβανωτό μαχαίρι. Με έναν οδοντοτό. Οδοντοτό το λένε. Με δοντάκια. Ναι. Πολύ ωραία. Και θα πάνε πίσω στο φούρνο να Για γίνουν άλλη μισή παξιμάδια. ώρα στους 150 βαθμούς να γίνουν παξιμάδια. Ωραία. Φίλες και φίλοι μου, ξαναβάλω τα παξιμαδάκια στους 150 για 25 περίπου λεπτά να γίνουν παξιμάδια, διότι είναι μαλακά τώρα. Κάτι που θέλω να το επισημάνω είναι ότι δεν βάλω αντικολλητική κόλλα τώρα που θα τα διπλοφουρνίσω για να γίνουν ωραία τραγανά. Θέλεις να κάθονται απευθείας πάνω στο ταψί. Ναι. Και κάτι άλλο, να δουν ότι εκρύωσε για να το κόψουν. Ναι, ναι, το είπαμε στην αρχή του τώρα ότι τα αφήσαμε και 1-2 ώρες να κρυώσουν καλά. Διότι δεν θα κόβεται. Και όταν μετά το είναι έκοψες με οδοντοτό μαχαίρι μάλιστα. Μπράβο. Αυτό είναι. Ωραία. Άρα θα περιμένουμε λοιπόν ακόμη κανένα 25 λεπτό Ναι. για να Πρέπει τα απολαύσουμε. Να πάρουν το χρώμα. Να δω. Να το. Μάλιστα, ωραία. Η ώρα η καλή φίλοι και φίλες. Να είστε όλοι καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που διαβάζουμε τα συγκινητικά σχόλιά σας. Ειλικρινά σας ευχόμαστε ολόψυχα τα καλύτερα. Είναι για όλους. Εύγεστα, θρεπτικά, χορταστικά, αφράτα παξιμαδάκια αμυγδάλου από την Ελίζα.